Παραιτήθηκες, ναι, μπορείς να δικαιούσε ταμείο ανεργίας. Ακούσα από εδώ και από γύρω εδώ στη Γερμανία που τριγυρνάνε και τα λοιπά. Άμα παραιτηθείς, ταμείο ούτε καν. Λοιπόν, έλα να σου ξεκαθαρίσω εγώ τι συμβαίνει και τι όχι. Το αν θα πάρεις ταμείο κανονικά ή μειωμένο λόγω τιμωρίας δεν έχει να κάνει με το αν είναι απόλυση ή παραίτηση, αλλά έχει να κάνει με τον λόγο που χάνεις τη δουλειά σου. Δηλαδή, αν παραιτηθείς για λόγους υγείας και έχεις αποδεικτικά από αυτό, τότε ναι, μπορείς να πάρεις κανονικά το ταμείο σου χωρίς την ποινική ρήτρα των 3 μηνών να μην πληρωθείς. Πάμε αντίθετα. Αν παραιτηθείς γιατί έτσι το γουστάρεις, τότε το ταμείο θα το πάρεις μειωμένο. Αν σε απολύσουν γιατί έκλεβες ή γιατί έκανες κάτι που ήταν ενάντια στο συμβόλαιό σου, πάλι θα έχεις μειωμένη ρήτρα. Άρα τελικά δεν είναι ο σκοπός μόνο η παραίτηση ή η απόλυση, αλλά ο λόγος που γίνεται αυτό. Είμαι ο Γιώτης και είμαι εδώ για να κάνουμε μαζί την αίτηση, για να έχεις συμβουλευτική πριν σου συμβεί κάτι τέτοιο και έτσι να μην έχεις άγχος.